γίνεται. Μπράβο και χύνεται. Δώσε πόνο. Είμαστε λίγο σκοτεινοί σήμερα, μου φαίνεται. Είμαστε. Ε, δεν είμαστε ρε παιδιά, λες και είναι βράδυ στο πλατό. Αντί για πρωί, γιατί εμείς εδώ πέρα είμαστε πάντα live, πάντα φρέσκοι και ζωντανοί. Ναι, κάτι γίνεται σήμερα. Αν και δεν κοιμηθήκαμε χθες πάρα πολύ καλά, διότι ήμασταν στην πρόβα Generale. Το Μάτρο 2014 με Coca-Cola Light. Και γυρίσαμε. Τι ώρα φύγαμε από εκεί, Ρεσίφρα, είναι το φύγαμε από εκεί 12.30, αλλά φτάσαμε Αθήνα 3 παρατέτα. Όχι 3. 2 παρατέταρτο. Κάναμε ταξιδάκι, βραδινό ταξιδάκι με τη Μαντό. Πού πήγαμε, όχι Λευσίνα, Ασπρόπυργο. Τον είδες τον Ασπρόπυργο. Όχι, αυτό είναι Θεσσαλονίκη ρε. Βασικά. Πήγαμε να μείνουμε και από βενζίνη. Έγινε ένα λάθος. Δεν έφταιγα εγώ. Δηλαδή εγώ έφταιγα, αλλά τέλος πάντων. Και έφταιγα κι εγώ. Φεύγουμε από το αεροδρόμιο. Γιατί είναι στο λίγο πιο κάτω από το αεροδρόμιο θα γίνει. Το Metropolitan Expo. Σε όλους που θέλουν να πάνε. Και φεύγουμε και πηγαίνουμε στην Εθνική Οδό. Ωραία, ωραία μέχρι. Πληρώνουμε τα δύο διάκια μας και μας λέει η κυρία, θα φύγετε λέει για να πάτε προς κέντρο στην έξοδο 16. Όπως μου το είπε, έτσι το ξέχασε. Έτρωγε ο Φραντάρας εκεί πέρα ένα σάντουιτς. Κρύο και όλας. Ναι. Χάλια. Δεν δώσαμε σημασία. Προχωράμε το δρόμο μας. Μέχρι που περνάμε την έξοδο και καταλήξαμε να πηγαίνουμε προς Ελευσίνα προς Ασπρόπυργο. Λέω, εν τω μεταξύ, εγώ με το φτωχό μου το μυαλό. Ρε εσύ, μήπως πρέπει να βγω σε μία έξοδο όποια βρω, να κάνω δηλαδή παράκαμψη προς τα δεξιά, μην βρεθούμε στη Ζιμπάμπουε. Τέλος πάντων, λίγο με την κουβέντα, λίγο με το ένα, λίγο με το άλλο, λίγο με τη μουσικούλα ξεχάστηκα και φτάσαμε στον Ασπρόπυργο. Πώς και όχι. Και φτάνουμε στον Ασπρόπυργο, εν τω μεταξύ, να έχουμε τον ντεπόζιτο αν είναι σχεδόν άδειο και να λέμε τώρα εντάξει, θα αφήσουμε τα κοκαλάκια μας εδώ πέρα. Μου έλεγε συνέχεια, ναι. θα κοιμηθούμε και για να μας βγάλουν από δίδυ 15 χρόνια θα περάσουν. Ναι, και του έλεγα δεν θα πας ποτέ στη Μάλαγα και τα λοιπά και τα λοιπά και του λέω ή εμένα λέω θα με βρούνε με ένα νεφρό και σένα λέω θα σε βρούνε με ένα αυτή. Τέλος πάντων, μετά πολλά πολλά φτάσαμε στο σπίτι μας μετά από μια τρελή περιπλάνηση. Γιατί είμαστε στο σκούρι. Μετά από 2 ώρες. Και τελικά καταλήξαμε να κοιμόμαστε, εγώ κοιμήθηκα 3 ώρα. Τραγικό. Τραγικό. Και το έχει αυτό το χειρότερο. Εγώ έφτασα σπίτι και μέχρι τις 4.30 δεν κοιμήθηκα. Από εδώ θέλω να στείλω ένα μήνυμα. Ναι. Πάμε σε κομμάτι. Πάμε σε ένα κομμάτι. Έλα, θα το πω μετά. Το βιντεοκλιπ γράφει φι. Τέλος. Στα ισπανικά. Είναι το ή φιν που είναι φι στα γαλλικά, ρε. Όχι. Φιν είναι στα ισπανικά. Και στα γαλλικά είναι φιν. Και στα γαλλικά είναι. Ναι, αλλά στα γαλλικά τελειώνει σε ε. Όχι. Λε φιν. Ναι, λέει φιν. Στα ισπανικά είναι φιν, εσκέτο. Και το έγραψα στα ισπανικά. Αχ, που νοάρι σήμερα. Εγώ ήθελα να πω κάτι, γιατί είπαμε. Εγώ θα κοιμήθηκα 4.30. Ναι. Και θέλω να στείλω ένα μήνυμα. Σε ποιους? Όχι, είναι σοβαρό, είναι σοβαρό το μήνυμα. Σκοτεινιά σήμερα. Είναι πολύ σοβαρό το μήνυμα. Πες. Όχι, νομίζω ότι είμαστε πολύ σκοτεινοί. Εδώ φαίνεσαι σκοτεινό, αλλά δεν είμαστε σκοτεινοί. Για πες. Ήθελα να στείλω ένα μήνυμα. Ναι. Έχουμε στην πολυκατοικία μου ένα ζευγάρι το οποίο τσακώνεται συνέχεια. Τα έχουν αυτά τα ζευγάρια. Okay, όχι. Τσακωμό, πολύ μεγάλο τσακωμό. Τα έχουν ναι. Αυτά τα ζευγάρια. Εγώ θέλω να πω την κυρία αυτή που ξέρει, ξέρω ότι με βλέπει και τα λοιπά. Γι' αυτό το κάνω αυτό τώρα. Ναι. Αν έχει κάποιο πρόβλημα, έχει το νούμερο της αστυνομίας για να πάρει τηλέφωνο. Αλλά δεν πρέπει να ασχοληθούμε με το πάρτε από το κάθε μαλά μέχρι τις 4.30. Ματένιο. Αν το χρειάζεται να πάρει τηλέφωνο, να μας αφήσει να ξαπλώνουμε οι υπόλοιποι, φίλε. Ακούσατε γιατί πήραμε εκεί και τηλέφωνο την αστυνομία μια φορά, ήρθε και η άλλη μετά τίποτα. Ρε φίλε, μέχρι τις 4.30. Έλεος, σοβαρό είναι το θέμα. Αυτό. Τι κάνει την ξυλοφορτώνει, δηλαδή. Τι κάνει. Εγώ νομίζω ότι αυτή δίνει παντόφλα στον άνθρωπο, στον άντρα. Μήπως. Αλλά μετά αυτή φωνάζει. Λέω εγώ. Μήπως δεν τσακώνονται. Το ξέρει όλη η γειτονιά. Είσαι σίγουρος ότι τσακώνονται. Ναι. Γιατί... Και από εδώ στέλνω το μήνυμα. Δηλαδή. Όχι, επόμενη φορά. Όχι, επόμενη φορά που σε ακούω μέχρι τις 4.30 να ξέρει ότι θα κατέβω κάτω και θα γίνει τις κακομοίρες. Μάλιστα. Όχι. Όμορφα. Θα τους και εφόσον λύσαμε και τη γειτονιά του Φραν, πάμε εμείς στην πρώτη μας είδηση για σήμερα.
Γιατί έχουμε αργήσει και δεν προλάβουμε να πούμε όλη την ιστορία. Δεν πειράζει, έχουμε Madwalk σήμερα. Ναι, καλά. Θα σχολιάσουμε αύριο. Θα πούμε πάρα πολύ για το Madwalk. Θα δούμε. Madwalk by. Coca-Cola Light. Α. Εντάξει. Γιατί χωρί Coca-Cola Light δεν υπάρχει Madwalk. Είστε έτοιμοι να πάμε στι ειδήσει μα. Μπάμο! Ρε Μαντούρια. Σε εκλογέ λόγω διάλυση του Πασόκο Σαμαρά. Η οριακή υπερψήφιση του πολυνομοσχεδίου, σύμφωνα με την Τρόικα, την περασμένη Κυριακή, ήταν από τις τελευταίες πολιτικές πράξεις της κυβέρνησης, ίσως η τελευταία μεγάλη, αλλά και μία επιβεβαίωση ότι οι δρόμοι φαίνεται να χωρίζουν πια για τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά και τον Αντιπρόεδρό του Ευάγγελο Βενιζέλο. Για τον Πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, το διαλυμένο Πασόκ, όπως η για καιρό υποβόσκουσα και πλέον ανοιχτή αμφισβήτηση του Ευάγγελου Βενιζέλου εκ των ενδών, ήταν ένα σοβαρότατο πρόβλημα το οποίο απειλεί με άμεση κατακρίνηση της κυβέρνησης του. Καλά, τώρα τι να πούμε για το Πασόκ. Το Πασόκ πλέον έχει γίνει, δεν υπάρχει. Έχει φύγει ο ένας, έχει φύγει ο άλλος. Αλλά Πασόκ ελιά ή τι σκουπίδια είναι. Βλέπεις ότι. Έτσι δεν είναι. Βλέπεις ότι στο Πασόκ, ας πούμε, μέσα. Τρώγονται και μεταξύ τους, ρε παιδί μου, άμα δεν μπορούν να συμφωνήσουν. Πώς δεν τρώγονται, ο Βενιζέλος έχει όρεξη για όλα. Ναι, όχι τρώγονται με την κυριολεκτική την έννοια, με τη μεταφορική. Αφού δεν μπορούν να συμφωνήσουν και οι ίδιοι, θα συμφωνήσουμε τώρα εμείς. Θα κάνουν το λαό να τους ψηφίσει. Τέλος πάντων, τι να πει, είναι σε μια κατάσταση. Είδατε πώς φώναξε τον Παπανδρέου, τον είδατε. Τσακωθήκανε, λέει. Ναι, πολύ άσχημα. Τσακώθηκε με τον Κακλαμάνη και με τον Παπανδρέου. Επειδή ο Παπανδρέου και ο Κακλαμάνης δεν ψηφίσανε το καινούριο νομοσχέδιο. Ναι. Και καλά. Εντάξει, όμως τι να σου πω. Είπα ότι κανονικά θα έπρεπε να τους είχε διαγράψει, αλλά τελικά δεν τους δεν διαγράφει ούτε ο κύριος Παπανδρέου, ούτε ο κύριος. Και ο καθένας έχει την άποψή του φυσικά. Μπράβο, μπράβο. Αλλά σου λέει όμως ότι σε ένα κόμμα δεν μπορείς, ας πούμε, να διαφωνείς με τη γραμμή του κόμματος, με τη γραμμή της πλεύσης που θέλει να ακολουθήσει το εκάστοτε κόμμα. Και γι' αυτό το λόγο σου λέει ότι ο κύριος Παπανδρέου τους έβαλε, ας πούμε. Θα το πούμε και σε επόμενη είδηση. Τους έβαλε σε διχασμό τον κύριο Βενιζέλο, γιατί δεν ψήφισε μερικά πράγματα, νομίζω, από το νομοσχέδιο. Τι να πεις, τέλος πάντων. Πάει το Πασόκ που όλοι γνωρίζαμε, παιδιά, παλιά. Τι λέτε καλέ εσείς. Ότι έφαγα χθες. Ναι. Δεν έχω φάει τίποτα, πεινάω. Να σου πω εγώ τι έφαγε όσες ώρες ήμασταν μαζί. Ένα σάντουιτς. Όχι το σάντουιτς, είπα. Συγγνώμη, χθες όλοι, περίμενε. Χθες όλη την ημέρα έφαγες αυτό το σάντουιτς που έφαγες στο αμάξι. Όχι, έφαγα για παστίτσιο και μία πανακότα. Και παστίτσιο έφαγε εντάξει. Εγώ. Ευτυχώς. Και πανακότα. Ναι. Πού είναι μόνο το σάντουιτς. Και ένα τόστ το πρωί. Και ένα καφέ με την καζάχαρη. Ευτυχώς που τρώει υγιεινά. Έφαγες και πίτσα, ρε φίλε, μήπως. Όχι, πίτσα δεν έφαγα. Πώς θα βγεις στο Madwalk. Πώς θα βγεις σήμερα γιατί το βράδυ. Είναι πολύ λαδερή και δεν μ' αρέσει αυτή. Με αυτά τα κιλά. Καλά, πίτσα εδώ και πολύ καιρό δεν τρώω. Είσαι κατάπτυστο. Είσαι κατάπτυστο. Τι να σου πω, δηλαδή πώς θα σε παρουσιάσω το βράδυ, πώς θα βγεις με αυτή την κοιλιά έξω, θα δούμε πρώτα πώς θα βγεις με την κοιλιά θα δούμε πρώτα τι θα φορέσω σήμερα το βράδυ, γιατί ακόμα δεν τι το είπες? Ξέρω. Αυτό του λέω, τι πώς θα βγεις στο Madwalk σήμερα. Κοίτα εδώ, με την τρίχα. Και μαζεύεται κιόλας. Εντάξει, καλή η τρίχα. Είμαι λίγο εστάν παιχνίδια ερωτικά σήμερα. Λοιπόν. Τι θα έπω εγώ που στο καλοκαίρι δεν θα έρθω εγώ στην Ισπανία και θα πάμε για μπάνιο και θα είσαι σαν μοσχάρι. Θα αδυνατήσεις. Εγώ αυτό σου λέω. Δεν μπορώ να σε περιφέρω έτσι στην παραλία. Έχω κορμάρα. Θα γίνεις φέτες. Αν δεν θα ήταν γιατί δεν επιτρέπεται να βγάλω το μπλουζάκι, τώρα θα το έβγαλα. Δεν είμαι τόσο χοντρός. Έχω μια κοιλιά συμπαθητική. Πρέπει, ναι εντάξει, είσαι διπλούν. Τα ρούχα σε παχαίνουν, δεν είναι κοιλιά σου που σε παχαίνει. Αυτό. Ναι. Δεν έχω βρει ακόμα το στήλ μου. Το τόσο ρε φίλε, θέλω το τόσο, εγώ δεν είναι όρεξη, εγώ είμαι πολύ κεφάτο. Αλλά πεινάω. Πάλι πεινάς. Ναι. Και τώρα μου έβαλες παιχνίδια ερωτικά και θα έλεγα εγώ τρία πράγματα. Παιδιά, να σας πω τη μαύρη μου αλήθεια, έτσι. Πηγαίνω χτες στις πρόβες και έτσι όπως πάω, λέω, παίρνω ένα σαντουιτσάκι εμένα με μαύρο ψωμάκι.
Και λέω να πάω να δώσω και τίποτα στο Φραν, λέω να πάω να του πάρω έτσι ένα υγιεινό, γιατί αυτός θα πάει και θα σαβουρώσει εκεί πέρα πάλι ό,τι βρει μπροστά του. Εγώ! Παιδιά, και μα την Παναγία, του έχω πάρει μία αραβική πίτα έτσι πολύ διαιτητική ή εναλλακτικά, του έχω πάρει και δεύτερη λύση, μία μπαγκέτα με μαύρο ψωμί έτσι πολύ σπόρο. Του λέω, του λες να φάει υγιεινά. Και τι μου λέει ρε παιδιά. Και τι μου λέει ο αθεόβοβος, μου λέει, «Α, Μαντούρια», μου λέει, «εγώ το μαύρο ψωμί δεν το τρώω». Του λέω, «γιατί δεν το τρως», μου λέει, «γιατί δεν μ' αρέσει», μου λέει, «θέλω άσπρο». Αυτός μου είπα. Αυτό μου είπες. Δεν το θυμάμαι. Και του έφερα διαιτητικό, παιδιά. Όχι, αυτό το είπε ο Νίκος ο Ράπτης. Εσύ το είπες. Όχι, είπε, «αν δεν έχει σώσει, εγώ δεν τα τρώω». Και εσύ το είπες από πίσω και έκανες ναι, ίδια κουμάσια είστε και τα δύο. Έτσι σε πάρ' τον ένα, χτύπα τον άλλον. Ο Νίκος είναι λίγο πιο παχωτούρης. Τέλος πάντων, λοιπόν, λίγο. Πάμε στην επόμενη. Πού είναι το τόσο! Πάμε στην επόμενη. Ούπα. Και μέχρι να την πούμε θα έχει έρθει. Η καταψήφιση του άρθρου για τις τράπεζες. Η καταψήφιση του άρθρου για τις τράπεζες από τον πρώην Πρωθυπουργό Γιώργο Παπανδρέου αλλά και τον Απόστολο Κακλαμάνη ήταν φανερό μήνυμα προς τον πρόεδρο του Πασόκ της Ελιάς ότι ο πολιτικός του χρόνος στην ηγεσία του Πασόκ έχει τελειώσει ανεξαρτήτως των πολιτικών εξελίξεων που ακολούθησαν. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος κατηγορείται ανοιχτά πλέον από τα απομείνοντα στελέχη του Πασόκ για την πολιτική συρρήκνωση του κόμματος της Χαριλάου Τρικούπη αλλά και για τον ορατό κίνδυνο πολιτικού αφανισμού στις επικείμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Αυτά που είπαμε πριν λίγο πολύ. Έχει μείνει το Πασόκ, νομίζω, με όλους και όλους 30 μέλη, με 30 βουλευτές. Η αλήθεια είναι ότι ναι, μου μυρίζει κάτι. Δεν έχει έρθει. Εμένα οι τράπεζες δεν με ενδιαφέρουν καθόλου. Μόνο το φαγητό και το mouthwalk σήμερα. 30 βουλευτές, ρε παιδιά, μόνο γιατί στο Πασόκ. Σήμερα θα τρέξουμε, θα πω. Έτσι, ελευθερία, είσαι έτοιμη. Θα χάσουμε καμιά θερμίδα. Και φυσικά θα έχουμε συμμαχό μας και τα fitness bar αλλά και την Coca-Cola Light. Θα σου πω εγώ τα fitness bar, ποιος θα τα φάει. Τι να πούμε. Λοιπόν. Μου είπαν ότι θα έχω μια σακούλα τόσο. Τι, με fitness bar. Καλά, τα φάμε όλα. Αχ, τι θα γίνει σήμερα. Ψάχνει ακόμα το τόστε. Λοιπόν, τη σχολιάσαμε και αυτή την είδηση, την είπαμε και στην προηγούμενη. Ναι. Και πάμε στην τρίτη μας είδηση. Όχι, πάμε να πούμε κάτι, Μαντώ. Θέλετε break, ωραία, πάμε σε ένα μπρεκάκι. Μπράβο. Και δεν έχουμε πει και το Twitter σήμερα. Τι γίνεται. Το φέρατε. Τι μου φέρατε. Το φέρατε, γιατί καλά, εδώ πέρα κάνει σαν καστρωμένη κάνει έχει πια. Έχει σάντουιτς. Έλεος. Να το, δεν φαίνεται, ρε. Η σακούλα. Μυρίζει, παιδιά, μυρίζει. Παιδιά. Καλά, είναι λίγο πιο πάνω. Είναι λίγο καμένο η αλήθεια είναι. Παιδιά, περιττό να σας πω. Τώρα! Τι σου έχω πει, δεν μ' ότι ο Φρανκ κάνει χειρότερα και από γυναίκα σε ενδιαφέρουσα. Έλα. Σιγά μη το δώσω. Να σου πω, περίμενε. Δώστε το έτσι από πάνω, έτσι. Αμάσι τώρα το καλαμπινιφάει. Έτσι. Ναι. Ρε γα! Δώσ' μου! Άλλη μία, δώσ' την τελευταία, δώσ' την. Θα πάει για το χαρτί. Δεν με νοιάζει, η γυμνό είναι. Κάστα τα χέρια κάτω. Χωρίς χεράκια. Είναι εξεροψημένο. Τα σαγόνια του Καρχαρία είναι αυτά. Γόμου! Φόρμου θα πεθάνει. Ένα σου λέω. Μην κάνεις ποτέ αυτό το πράγμα στο Φραν, γιατί μπορεί να γίνει τάβρο σε νεαλοπολείο. Κοίτα, φορτώνει. Σήκω, Φραν, το φαΐ σου! Το φαΐ σου, σήκω. Έλα, μωρέ. Μην το μεδεύεις, δώστε το. Έλα. Με το ένα, Φραν, με το δύο, με το... Μην εγκαταλείψεις την προσπάθεια. Ρε μήνα! Έλα, σιγά σιγά για να είναι αργό και βασανιστικό. Έλα, μια γερή δάγκα. Γερή. Θα δαγκώσει καμιά γλώσσα. Ρε φίλε, θα δαγκώσω την γλώσσα μου τελικά. Την γλώσσα σου. Και πες μου μετά. Ρε μήνα! Τι βασανιστήρια είναι. Α, του το πήρε, παιδιά, του το πήρε. Φραν, κοίτα που είσαι. Δάγκα. Έλα, μηνά, δώσε το μωρέ, τον ελπίθηκε η ψυχή μου το μαύρο, δώστε το. Είναι μαύρο, ναι, μωρέ, δώστε το, ναι. Σιγά μισό. Δώστε το, άστο. Έλα, καλέ, σήκω, πάρ' το κι εσύ που κάνεις έτσι. Μήπως θες να σωμασίσουμε κιόλας. Έχεις το να δω. Φέρε εδώ το παιδί. Φέρε του παιδιού το τόστ. Φέρε το εδώ.
Έλα γαπουλίτσα μου εσύ. Έλα αγάπη μου. Έλα μωρό μου, φάει το φαγητό σου. Κοίτα, κοίτα, κοίτα το φρεφτάρι εδώ, κοίτα. Παιδιά, ούτε εγκαστρωμένη να ήτανε. Κοίτα, πάμε. Κοίτα εδώ. Έτσι, αυτά είναι. Δώσ' του φαΐ του Φραν και πάρ' του την ψυχή. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, πάμε εμείς στην επόμενη μας ειδησούλα να δούμε τι γίνεται. Vamos. Σάλλος και... Σάλλος, παιδιά, και παρέτηση Μπαλτάκου. Στην άμεση αποπομπή του κυρίου Τάκη Μπαλτάκου προχώρησε χθες ο Πρωθυπουργός μετά τη δημοσιοποίηση υποκλαπήσας βιντεοσκοπημένης συνομιλίας που είχε ο μέχρι πρότινος Γενικός Γραμματέας της Κυβέρνησης με τον υπόδικο βουλευτή της Χρυσής Αυγής Ηλία Κασιδιάρη. Η συνομιλία την οποία η Χρυσή Αυγή εκμεταλλεύτηκε προκειμένου να δημιουργήσει εικόνα εις βάρος της Πλεκτάνης εν ώψη και των εκλογών του Μαΐου προκάλεσε σοκ στο Πρωθυπουργικό Γραφείο και τις οξύτατες αντιδράσεις των πολιτικών κομμάτων, ενώ είχε ως αποτέλεσμα να εξωθεί σε παρέτηση ο μέχρι χθες γραμματέας της κυβέρνησης, αλλά και να πληγεί βάναυσα το θετικό για την κυβέρνηση επικοινωνιακό κλίμα μετά την έγκριση εκταμείευσης της δόσης από το Eurogroup. Μπορώ να πω κάτι. Τα είδατε φυσικά αυτά, ναι. Τα έκτροπα που γίνανε χτες στη Βουλή. Εγώ μπορώ να πω κάτι. Πες το. Τώρα λένε ότι ο Κασιδιάρης, να μιλάμε ελεύθερα, είμαστε σε δημοκρατία, ότι ο Κασιδιάρης πίεσε τον κύριο για να κάνει αυτές τις δηλώσεις. Εγώ να σου πω κάτι, δεν το πιστεύω. Γιατί, όχι γιατί εγώ είμαι ακροδεξιά, είμαι ακροαριστερά ή είμαι ό,τι να είναι. Πιστεύεις ότι δεν τον πίεσε. Βέβαια όχι. Φαίνεται πολύ φιλική ο άλλος, πολύ χαλαρά και ό,τι λέει, το λέει γιατί γουστάρει. Και όλοι ξέρουμε ότι η Νέα Δημοκρατία, μέσα στη Νέα Δημοκρατία, υπάρχουν πολλά άτομα που είναι πιο ακροδεξιά από τα άτομα μέσα στη Χρυσή Αυγή. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Συγγνώμη να το πούμε έτσι. Μην κάνουμε τώρα να πούμε. Το θέμα και δεν θα κάνω εγώ δικηγόρο του διάολο. Όχι, αλλά λες τη γνώμη σου. Ρε φίλε, δεν είναι και έτσι τα πράγματα. Αυτός τα είπε γιατί γούστανε να τα είπε. Το θέμα... το θέμα βέβαια είναι άλλο στην προκειμένη περίπτωση. Ότι εάν όλη αυτή η συνομιλία ήταν προϊόν υποκλοπής, νομίζω ότι η υποκλοπή είναι... Όχι, δεν θέλω. Νομίζω ότι... Δεν θέλω, καλέ. Η υποκλοπή, παιδιά, δεν είναι εγκληματική πράξη. Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Νομίζω ότι δεν επιτρέπεται να μαγνητοσκοπείς, ούτε να καταγράφεις κάποιον εν αγνία του την ώρα που μιλάει, πόσο μάλλον για ένα τόσο σημαντικό θέμα και δει με βουλευτές, έτσι. Άρα να το κάνουν δημόσιο. Μα και άλλο ιδιωτικά, το θέμα ότι είναι ψεύτικο είναι... και ότι το έχουν πιέσει, γιατί δεν και αυτό κατάλαβες. Είναι πιο χοντρό, νομίζω. Συγγνώμη, παιδιά, η καταγραφή υλικού και η μαγνητοσκόπηση εν αγνίαν, δηλαδή χωρίς να το ξέρει ο άλλος, είναι εγκληματική πράξη. Είναι εγκληματική ενέργεια, δηλαδή είναι απαγορεύεται αυτό. Εάν το έκανε ο κύριος Κασιδιάρης, που ο κύριος Κασιδιάρης υποστήριξε ότι δεν ήξερε τίποτα γι' αυτό και ότι το κάνανε κάποιοι άλλοι. Αλλά όλοι λένε ότι ίσως το έχει κάνει εκείνος. Προς το παρόν το αρνείται. Βέβαια μετά, αυτό που ακολούθησε ήταν λίγο, ρε παιδιά, πώς θα σας πω, ήταν κωμικοτραγικό, ήταν για γέλια και για κλάματα. Μετά από λίγη ώρα μπήκε μέσα στη Βουλή και άρχισε να βαράει όλους τους βουλευτές ο γιος του κυρίου Μπαλτάκου. Αυτό το είδα. Εντάξει, τέτοιες σκηνές, ρε παιδιά, έχουμε ξαναζήσει. Δεν πρέπει να έχουμε ξαναζήσει. Έχουμε ξαναζήσει στο ελληνικό κοινοβούλιο. Όχι, αυτό το έχουμε δει πολλές φορές στην Ουκρανία, στην Τουρκία και στη Ρωσία. Τη Χρυσή Αυγή, ναι. Και νομίζω ότι εκείνη την ώρα ο Κασιδιάρης δεν ήταν εκεί, την είχε κάνει με ελαφρά. Αλλά φαντάζεσαι στο καλά. Στο θέμα του βίντεο, εγώ σου λέω, εγώ αυτό που λέει τώρα αυτός από Νέα Δημοκρατία. Αφού είναι ο γιος του. Αφού είναι ο γιος. Δεν είναι ελεύθερα. Ποιος? Αφού είναι ο γιος του Γενικού Γραμματέα της Κυβέρνησης, δεν θα μπαίνει έτσι. Προφανώς και θα μπαίνει με ταυτότητα. Εγώ αλλά... να πω κάτι. Εγώ από ό,τι φάνηκε, το ξαναλέω. Ο κύριος αυτός από τη Νέα Δημοκρατία, ο γραμματέας. Ναι, ο Γενικός Γραμματέας. Σίγουρα το ήξερε ότι. Όχι ότι του γράφουν, αλλά αυτή. Δηλαδή, είναι όπως όταν μιλάω εγώ μαζί στο αμάξι. Δηλαδή, φαίνεται πολύ. Πολύ καθαρά ότι ήταν πολύ άνετα, ότι το είπε χωρίς πίεση κτλ. Να μην πούμε και. Ναι, αλλά εδώ τίθεται το συγκεκριμένο θέμα και το συγκεκριμένο ερώτημα. Εμένα όταν τσακώνεται ο κόσμος μου έρχεται μια πείνα. Ότι, ρε εσύ, είναι παράνομο, είναι παράνομο εν αγνίαν κάποιου ανθρώπου να βιντεοσκοπείται χωρίς να το ξέρει ή να καταγράφει τη συνομιλία του. Αυτό είναι το παράνομο. Όπου είπαμε ότι ο κύριος Κασιδιάρης αυτό το πράγμα δεν το παραδέχεται και
στην τελική δεν ξέρουμε κιόλας αν έγινε, έτσι. Και ωραία κτίρια, εδώ. Αχ, σ' αρέσουν, ναι. Θα τα βάλω το βράδυ, θα τα βάλω το βράδυ όλα αυτά. Το βράδυ θα γεμίσω τα χέρια μου όλα με δαχτυλίδια. Όλα. Είναι, ξέρεις, είναι από όλους αυτούς που μου έχουν κάνει πρώτα σιγά μου. Και λέω, πού να τα βάλω, πού να τα βάλω. Είναι όλοι αυτοί. Ξέρεις. Όλοι αυτοί. Εγώ ήθελα να πω κάτι. Εν τω μεταξύ, ξέρεις, άμα φας μπουνιά με αυτό, πάει, τελείωσε. Σε στέλνεις το κάτω. Έχουμε ξεχάσει σήμερα. Ευχαριστώ τη φίλη μου, τη Σοφία Δριστέλα. Ευχαριστώ τη στρελάκο μου. Έλα. Έχουμε ξεχάσει. Σοφία Δριστέλα. Σήμερα η νούμερο ένα στη λίστρια της Ελλάδας. Σήμερα μου έχεις ξεχάσει. Για πες. Σήμερα έχουμε ξεχάσει κάτι. Τι? Δεν έχουμε πει ούτε το Twitter ούτε το Facebook. Μπορείτε να στείλετε το μήνυμα. Αχ, ναι, καλέ, πώς ξεχάσατε. Παπάγγελο Καρυπόρμα TV στο Twitter και στο βίντεο κάτω από τη φωτογραφία του και έχουμε και μηνύματα. Έτσι, για διάβασε. Η Νίκη μας λέει καλημέρα, πράμαντο. Καλημέρα, αυτό. Καλημέρα. Να είσαστε καλά, να διασκεδάσετε τους τηλεθεατές και μία καρδιά. Γεια σου, Χαβρίτσα. Η Χριστιανά, Φρα, μην ακούς τη Μαντώ, είσαι υπέροχος. Και μας λέει καλημέρα, Φρα Νιτούλη, καλημέρα, Μαντώ. Θέλω τη γνώμη σας για τη φωτογραφία που έχω στο προφίλ. Είσαι κούκλα. Είναι κούκλα. Πού είναι, για να τη δω, εγώ δεν την είδα. Την είδαμε χθες, η κοπέλα απλά έχει αλλάξει την φωτογραφία. Μα δεν την... Ο Κωνσταντίνος, καλημερίζω την τρελό παρέα. Και Ανδρομάχη λέει καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Σου πάει το μαφρα. Καλημέρα σε όλους τους φίλους μας που μας έχουν στείλει. Να διαβάσω κι εγώ μερικά μηνυματάκια στο Twitter. Έχουν έρθει πάρα πολλά, ρε παιδιά. Τι γίνεται. Αϊ, αϊ, αϊ. Πορτορικό. Κάτσε, περίμενε να πάω λίγο κάτω. Λίγο κάτω, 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 κάτω. Εδώ είμαστε. Η Μερουλίτσα μας λέει καλημέρα, παιδάκια. Πώς είστε σήμερα. Σεξι φωτισμός στο πλατό. Φτιάξτε ατμόσφαιρα. Χαχαχαχα. Γεια σου, είναι η Μερουλίνα. Είναι η number one fan, η Μέρη. Εγώ πάντα τη Μέρη γράφει, την γουστάρω τρελά. Την αγαπώ πολύ. Την αγαπώ. Μερουλίνα μου, σε ευχαριστώ και για το κολλιεδάκι που μου είχε στείλει. Το φόρεσα. Να ξέρεις, το φόρεσα. Η ατμόσφαιρα είναι σεξι. Σε αγαπώ, σε ευχαριστώ. Εμείς είμαστε. Ευχαριστούμε, Μινά. Η Εφούλα μας λέει καλημέρα παιδάκια, είμαι άρρωστη εδώ και δύο μέρες και εσείς μου κρατάτε την καλύτερη παρέα. Γεια σου Εφουλίνα μας, η Εφουλίνα είναι που είχε έρθει εδώ. Ναι, η Εφη. Πω πω ρε, εσύ περαστικά, τι έπαθες. Πολλοί βέβαια έχουν αρρωστήσει τώρα τον τελευταίο καιρό. Φιλάκια κουτσουνάκι μου. Ο Ειρηναίος μας λέει καλημέρα, είστε πολύ όμορφοι σήμερα. Φρανκ Μολτομπέλο, το είπε και στα ισπανικά. Όχι, στα ιταλικά. Thank you. Α, ναι, στα ιταλικά. Και έμεινε και η Ιταλία μαντό. Μην κάνετε έτσι, λέει το παιδί, μην το βασανίζετε η Μερούλα με το φαγητό. Φρανίτο, σκίσε κι άλλο το μπλουζάκι. Γιατί το σκίσε. Σκίστο! Σκίστο! Όχι, είναι του Κώστα Ζήση! Δεν γίνεται, ρε φίλε. Που βλέπει η εκπομπή τη μάνα μου. Σκίστο! Ναι, ναι, έχει και ηθικού φραγμού, είσαι από αυτού εσύ. Λοιπόν. Αχ, τι να πούμε, σα ευχαριστούμε πολύ για τα μηνύματάκια σα. Στείλτε μα κι άλλα, παιδιά. Το μάτι μου τα αλήθωρο που τρέχει στον κατήφορο. Παναγία μου. Συγγνώμη τώρα, γιατί δεν του κάθεσαι να σου κάνει ένα πλάνο. Δεν μ' αρέσουν. Γιατί. Γιατί έχω τρεις τρίχες στο μονόφριδο. Σταματήστε. Τι έχει τρεις τρίχες στο μονόφριδο. Ναι, και πρέπει να τις βγάλω. Γιατί μόνο οι τρίχες σου τα φαίνονται. Ναι. Στο πλάνο. Κοίτα Μαντουρία. Λίγο καλά στο πλάνο. Έλα, έλα, έλα. Δώσ' μου ένα φυλάκι μαζί. Και κάνω ένα πρώτο πλάνο. Έλα. Έτσι δεν μου άρεσε. Έλα. Για να βγάλεις τις τρίχες, άμα θες, έχουμε πένσα. Τι με πένσα να τις βγάλεις τις τρίχες, μωρέ, με τσιμπιδάκι τις βγάλεις. Όχι, αλλιώς, από εκεί γαϊδούρο τρίχες. Έλα εδώ, καλέ, έλα να κάνουμε ένα πλάνο. Έλα εδώ, καλέ, που δεν έχουμε κάτσει μια φορά τα δυο μας. Ναι, βγάλ' το χέρι σου όμως. Βγάλ' το. Εκεί, κοίτα. Εκεί. Από εκεί κοίτα! Όχι εκεί! Από εκεί! Άντε με! Πάρε παιδί μου με αυτό το πράγμα! Αχ, τέλος πάντων, γιατί μου είσαι ντροπαλός, γιατί! Γιατί ντρέπεσαι, δεν μπορώ να καταλάβω! Πάρε ένα πρώτο πλάνο τώρα που θα βγάλει το χέρι. Α, Παναγία μου! Τι ήταν αυτό που είδα! Τι ήταν αυτό, καλέ Παναγία μου και Χριστή μου! Θα ξεράσω τα άλλα που ήπια, πάμε σε ένα break! Χαλιά ήταν! Γιατί εγώ τη βρίσκω μόνο. Και εδώ είδαμε την απόλυτη, την φίλη μας Άννα. Παιδιά, εγώ πρέπει να πω κάτι. Μας κοίταξε, εγώ νομίζω κάτι. Ότι βλέπει το Λόκα. Εγώ θέλω να καταθέσω κάτι, ρε φίλε. Αυτή η γυναίκα μπορεί να μου εξηγήσει κάποιος. Δεν ξέρω τι ηλικία έχει, αλλά μοιάζει με 32. Ναι, ρε φίλε, πώς είναι η Άννα. Η απόλυτη. Όχι.
τόσο. Δεν είναι τόσο, όσο λες. Πρέπει να είναι 52, κάπου εκεί. Τι λες, μωρό, που είναι 52. 50 είναι η μάνα μου, ρε. Πιο μικρή θα είναι. Ναι. Καμιά... Αφού η Σοφία. Η Σοφία πόσο είναι, 30. Η Σοφία είναι. Α, έγινε και μανούλα η Σοφία. Τα ναι, είναι γιαγιά πλέον. Πόσο να... 50 Άντε, πρέπει 50, να είναι, 52. 50. Ρε παιδιά, αυτή η γυναίκα όμως... Αλλά είναι πολύ... Της πάει και το μελαχρινό, ε! Να σου πω κάτι, κοίταξε να δεις. Εγώ, άμα δεν μ' άρεσε θα το έλεγα, με ξέρεις. Αλλά είναι μερικοί άνθρωποι, όπως ας πούμε είναι ο Ρουβάς, όπως είναι η Δύση, οι οποίοι... Αλλά ο Ρουβάς είναι 37, μπαίνουν μέσα στο χώρο, ρε φίλε, και όχι, γίνεται 37, κάτι, χτεύουν ένα φως, κάτι. Τη βλέπω γυρίζει χτες και ήταν ρε φίλε λαμπερή το δέρμα της όλα, ήταν προσεγμένη. Η Δύση, και ναι. Ήταν και πιο όμορφη με το δεν μαλλί το έτσι καστανό, ε. Δεν σου το είπα, δεν σου το είπα. Για την Αναβρύση, ναι, που μας κοίταζε. Αναβρύση. Δε... Καλά, εντάξει, η γυναίκα τώρα είναι, τι να πούμε. Τέλος πάντων, απόψε θα κάνει ένα special guest στο Mad Walk. Ναι, θα περιμένω πολύ. By Coca-Cola Live. Yes. Όλοι περιμένουμε να δούμε. Βασικά όλα τα acts περιμένουμε να δούμε, αλλά πόσο μάλλον και την απόλυτη. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Πάμε να σας πω. Θα ήθελα εγώ να φτάσω στα 42 και να μην έχω κοιλιά. Εγώ, ξέρεις πώς θα είσαι στα 42 σου. Άστο, μη σου περιγράψω καλύτερα. Λοιπόν, πάμε να πούμε ένα ανεκδοτάκι έτσι να σας φτιάξει λίγο η διάθεση. Πάμε να πούμε ένα ανεκδοτό. Κοίτα, βαρέθηκα τα ανεκδοτά σου. Πάμε να τελειώσω το Αργυρό. Θέλεις να σου πω τη δίαιτα της υπασίας. Μπράβο. Να κάνεις μια δίαιτα. Η δίαιτα της υπασίας. Άκου να δεις τώρα και θα πρέπει να τα τηρήσεις αυτά θα σου πω. Το πρωί τρώμε ένα γερό πρωινό, αυγά τηγανιτά, λουκάνικα, ψωμί με βούτυρο και μαρμελάδα, κρουασάν, γάλα, καφέ, τσάι, σοκολάτα, φρούτα και δημητριακά. Ύστερα κάνουμε 3 ώρες υπασία. Το μεσημέρι τρώμε ένα αρνίτι ψητό της σούλας μαζί με ένα ολόκληρο γουρνόπουλο με πατάτες και για γλυκό τούρτα με σοκολάτα και σαντιγί. Δεν φίλω, αυτό είναι τέλεια. Ό,τι πρέπει για σένα. Αμέσως μετά κάνουμε 4 ώρες υπασία. Το βράδυ χτυπάμε 8 σουβλάκια τυλιχτά, μετά από όλα μαζί με 4 μερίδες πατάτες και ακολουθούν άλλες 3 ώρες υπασία. Εξακολουθούμε το πρόγραμμα για μία εβδομάδα. Και στο τέλος το άλογο θα έχει γίνει στέκα. Για σένα θα φάω τα σάντουιτς όλου του κόσμου. Γιατί ήσουν εσύ. Τι μου έφυλες ρε φίλε. Λοιπόν, και πάμε και... Παναγία μου, πάμε και στο επόμενο μηνυματάκι, λέω, στο επόμενο ανέκδοτο, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό, θα σας αρέσει. Είναι όπως το προηγούμενο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άκου. Πώς λέγεται αυτή, θέλω να βάλεις το μυαλό σου να δουλέψει, που τα έχει ταυτόχρονα με έναν αστυνομικό και ένα ποδοσφαιριστή. Πολύ δυνατό ανέκδοτο αυτό. Πολύ δυνατό. Μην πείτε εσείς τίποτα από πάνω. Που τα έχει ταυτόχρονα με έναν αστυνομικό και ένα ποδοσφαιριστή. Ή με ένα μάλλον ποδοσφαιριστή και με έναν αστυνομικό. Αστυνοφορό. Όχι. Ρε Μάντο, τι με ρωτάς εμένα που δεν ξέρω ελληνικά και καλά. Πώς λέγεται. Έλα, άντε άλλη μια ευκαιρία. Μαντό Γαστερά του. Όχι. Α. Δεν τα έχω φτιάξει ποτέ ούτε με αστυνομικό ούτε με ποδοσφαιριστή. Όχι. Α, ναι, για πες. Τώρα θα το φτιάξω. θα το φτιάξεις. Δεν ξέρω, Μαντό. Του Κλώτσου και του Μπάτσου. Το είπα. Γιατί ρε παιδιά σας άρεσε, ήταν πολύ δυνατό το σημερινό. Ήταν δυνατό, δεν ήτανε. Μαντώ είναι παρά 10, μήπως να πάμε σε μια είδηση. Εντάξει. Ευχαριστώ. Δεν ξέρετε από καλά ανέκδοτα, παιδιά. Δεν φταίω εγώ, εσείς φταίτε, δεν ξέρετε καλά ανέκδοτα. Μειώσεις τα δέματα εσωτερικού από τα ΕΛΤΑ. Μπράβο. Σε νέα μείωση των τιμών στα δέματα εσωτερικού προχωρούν τα ελληνικά ταχυδρομεία. Σε σχετική ανακοίνωση αναφέρεται ότι με ελάχιστη χρέωση 1,5 ευρώ αναδέμα για τα μεμονωμένα δέματα και 1,20 ευρώ αναδέμα για τα ομαδικά κατατιθέμενα δέματα, οι νέες τιμές διαμορφώνονται σε 0,5 ευρώ το κιλό. Έχουν δηλαδή μείωση, προσέχτε, μέχρι και 50% σε σχέση με τις προηγούμενες τιμές της εταιρείας. Στην ανακοίνωση αναφέρεται επίσης ότι τα ΕΛΤΑ παρέχουν και τη δυνατότητα αποστολής προεκλογικού υλικού στην εκλογή, για την εκλογή των υποψηφίων. Πρέπει να πούμε κάτι. Είναι κρίμα να εξαφανίσουν αυτά τα πράγματα. Τι να εξαφανίσουν. Τα παραδοσιακά. Τα τέτοια του ΕΛΤΑ, σιγά σιγά τα περιοδικά. 50% έξω. Σιγά σιγά. Έτσι λέει. Από εκεί που το έπαιρνε με 1,5 με 1,20 τώρα το παίρνει 0,50 το κιλό, ρε. Λάθος το κατάλαβα, ρε. Ναι, είναι καλό δηλαδή. Νομίζω αυτό. Ότι θα έβγαλα τα τέτοια από τους δρόμους για να βάζεις. Τα ΕΛΤΑ.
Όχι ρε, ότι κάνανε μείωση στα δέματα που μας έρχονται στο σπίτι. Όχι στο σπίτι, τα δέματα που μας έρχονται, που παραλαμβάνουμε. Μαμά, στέλνει ένα πακετάκι. Ή που στέλνουμε. Con jamón, queso, chorizo. Έτσι, οπότε πέσεις στις μάνα σου να σου στέλνει κι άλλα. Τορτίλια. Έλα μητέρα, βάλε κι άλλο χαμόν. Βάλε κι άλλο, τι άλλο τρώτε, κι άλλα τσορίθο. Έγινε μια πολύ σπουδαία μείωση. Μια σημαντική μείωση. Έτσι θα τις πεις. Έτσι θα τις το πεις. Τι θέλετε να το ξανακάνω? Όχι μείωση μισθού, μείωση δεμάτων. Κατάλαβες? Μια πολύ σπουδαία μείωση. 50 λεπτά το κιλό. Έναντι 1,20. Γιατί μένεις την Πετρούλα? Βάλε κι άλλα τσορίθο. Βάλε κι άλλα λουκάνικα. Μιλάς βάλε κι άλλες Πετρούλα. Πατάτες. Όχι την Πετρούλα, καλέ. Ναι, τώρα μιλάει έτσι. Κουτσουνάκι μου. Η Πετρούλα μιλάει αλλιώς. Θα στην κάνω μία μέρα. Σουλτάν! Θα στην κάνω, θα στην κάνω. Ατικούλα μου. Σουλτάν! Να σου πω, πάμε στην επόμενη μας είδηση να δούμε τι γίνεται. Σουλτάν! Τι είπες? Τι θες, τραγούδι? Α, εντάξει. Λοιπόν, ο Γεώργιος Παπανδρέου, παιδιά. Ψήφισα για να μην πάνε, λέει, στον κόσμο τα μπάρι των τραπεζών. Ακούστε. Θέμα αρχών χαρακτηρίζει τη στάση του με το όχι στο άρθρο 2 για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών ο Γιώργος Παπανδρέου σε συνέντευξη που έδωσε στο Bloomberg. Όπως είπε, δεν ήθελε να ψηφίσει ένα νόμο που μεταφέρει για άλλη μία φορά τις απώλειες των τραπεζών στους φορολογούμενους, γιατί δεν μπορούν συνεχώς οι πολίτες να σηκώνουν τα βάρη των τραπεζών. Μάλιστα, τώρα το ανακαλύψατε. Όμως, ενώ δηλώνει ότι δεν ήθελε να σηκώσει ο κόσμος τα βάρη των τραπεζών, ταυτόχρονα διαβεβαιώνει ότι δεν θα διακινδύνευε την πλειοψηφία στη Βουλή. Κατάλαβες τι είπε εδώ, με τις τράπεζες τι έχει γίνει? Αυτό τον κύριο τον Μπαριέμε να δίνει πίσω τα 40 εκατομμύρια που έκλεψε από το ΜΚΟ. Ναι, ναι, μικρό. Καλά είσαι. Ναι, σίγουρα θα τα και δώσει. Και μετά να πει ότι γουστάρει, ρε φίλε, κάθε φορά πάει αυτό πιο κάτω. Το άνοιξες. Όχι. Ή ήταν έτσι τόσο μεγάλο? Είναι τόσο μεγάλο. Δεν έμπαινε στο κεφάλι και την ξεχύλωσε. Όχι. Δεν έμπαινε στο κεφάλι, ναι. Τι είναι καλά, υδροκέφαλος είναι? Θα φαίνεται... Τι, κεφάλι που είναι. Τι έχει το κεφαλάκι του? Μια χαρά, εντάξει. Πρέπει να τριμάρεις λίγο το μουσί σου, Όχι. Πρέπει να το πάρεις λίγο. Όχι. Εσύ και ο Στουρνάρας, λέει. Τι, ποιος το λέει, ο Νίκος? Ναι. Νίκο, προετοιμάσου. Game Boy, τι μας έφερες? Καλώς το Game Boy. Το HTC One, το καινούριο. Πλάκα κάνει, ρε. Έλα από εδώ, καλέ. Τι εγώ το θέλω. Δημήτρη, έλα να σε βγάλουμε λίγο. Δεν θέλεις, καλά. Δεν του αρέσει. Δεν είμαστε ποιότητα. Πόπο. Έρχεται. Μέχρι και έρχεται. Οι συναδελφοί μας, ρε παιδιά, μας τον πάρουνε. Τι θα γίνει, εγώ έρχεται, που έρχομαι στην εκπομπή σου, εσύ δεν έρχεσαι στη δικιά έρχεται, μου, έρχεται. Εντάξει, θα δεις τα πάδεις μετά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τι να πούμε για τον Γιώργο Παπανδρέου ή θέλετε να συνεχίσουμε? Τον Μαριέμε, πάμε σε άλλη. Άντε, πάμε. Πάμε στη Λιάνα, την Κανέλη. Και λίγο το τσογλάν μπόι για τον Τζίπρα. Οι βουλευτές του ΚΚΕ, η Λιάνα Κανέλη. Τσοπάνι. Όχι, ήταν και καλά στα τουρκικά. Το τσογλάνι είναι, υποτίθεται, βρισιά. Τι είναι αυτό? Φέρτο, φέρτο, δεν είσαι. Δεν φαίνεσαι. Ο Δημήτρης, παιδιά! Τι κινητάρα! Δικιά σου είναι. Αλήθεια. Θα μας τη δώσεις μετά. Μπορούμε να την πάρουμε? Α, θα το πάρουν πίσω. Τι μπορούμε να κάνουμε, ποιο να παρακαλέσουμε για να μας τη δώσει? Σας παρακαλώ, κυριούλη μας, που μας έχετε φέρει αυτό το υπέροχο κινητό για να το δείξουμε στο Games. Μήπως μπορείτε να μου δώσετε το κινητό, γιατί δεν έχω το κακόμοιρο. Δεν έχω ούτε λεφτά να πάρω άλλη συσκευή και η αλήθεια είναι ότι το έχω πολύ ανάγκη. Να κοιτάξτε μου, έχει σπάσει η οθόνη. Έχει ραγίσει η οθόνη μου. Σας παρακαλώ, δώστε μου το κινητό. Ναι, πολύ ωραία, αλλά λίγο... Δικό σου είναι. Δικό σου είναι, ρε εσύ. Κοίτα τι κινητάρα έχουμε! Αν θέλετε να μάθετε ποιο κινητό είναι, στο Game & Gadgets θα το δείτε. Παιδιά, ναι, για να μάθετε τι κινητό είναι αυτό, συνεργαστείτε όλοι στο Games. Με το Δημήτρη Σκαρμούτσο! Ακά Game Boy! Το Σκαρμούτσο, έτσι το λέω. Τέλος πάντων, τι πήγε η Κανέλη? Έλα, πάμε για τη Λιάνα Κανέλη. Σκαρμούτσο. Η Λιάνα Καμένη. Η Λιάνα Κανέλη. Και λίγο το τσογλάν μπόι για τον Τζίπρα. Το ξέρουμε ότι το λένε καρέτσο όλοι.
Η βουλευτής του ΚΚΕ, Γιάννα Κανέλη, επιμένει στο χαρακτηρισμό της Τσογλάν Μπόι, όπου απίθυνε στον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα, για την αντίδραση του τελευταίου του επεισόδιο με την επίθεση του Ηλία Κασιδιάρη εναντίον της και μάλιστα θεωρεί ότι ο συγκεκριμένος χαρακτηρισμός είναι υπιότερος της πραγματικότητας. Η κυρία Κανέλη, μιλώντας στο Μέγκα, έκανε κριτική στην απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ να καταθέσει δύο μομφές, θεωρώντας ότι τελικά η ενέργεια αυτή συσπήρωσε την κυβέρνηση. Δεν το πήρε πίσω τελικά. Συγγνώμη. Συγγνώμη, τρεις μήνες θα κάτσει η πλάκα. Τι κοκκινή λένε αυτή στο λαιμό σου. Έκανα τώρα έτσι, ρε. Ποια σε ρούφιξε χτες, πια. Πες μας, ποια σε ρούφιξε. Η κοκκινήλα. Πρώτα απ' όλα. Να το εξηγήσουμε. Έχω δερματίτιδα, έχω αλλεργίες στο δέρμα. Κολλάει αυτό? Όχι, δεν κολλάει. Εντάξει. Και με λίγο που κάνω μου βγαίνουν αλλεργίες. Αλλεργία είναι δηλαδή? Ναι. Μάλιστα. Είσαι φίλη σε κάποια και κοκκίνησε? Όχι. Έτσι. Ωραία. Έχει δίκιο. Δεν ακούστηκε. Δεν ακούστηκε. Τέλος πάντων, εσείς συμφωνείς με την κυρία Λιάννα Κανέλη, η οποία είπε Τσογλάν Μπόι, τον Τσίπρα? Εμένα δεν με νοιάζει ούτε Τσίπρα, ούτε Κανέλη, ούτε τίποτα. Εγώ σήμερα μόνο έχω όρεξη για μάδουμπορ. Συμφωνείς ή διαφωνείς? Διαφωνώ. Το παρακάνει λίγο. Γιατί? Γιατί χειρότερα είμαστε ο λαός και δεν κάνουμε και τόσο παράπονο. Ναι, ρε, με τόσο που μας κάνουμε. Να σου πω κάτι όμως. Όταν λέει ότι τη στιγμή που τη χαστούκησε ο κύριος Χατσιδιάρης, κοίτα, ο Αλέξης άδικο. Τσίπρας δηλαδή, είπε ότι γέλασε. Ότι ο Κασιδιάρης χαστούκησε την Κανέλου. Φυσικά και δεν είναι σωστό. Δεν, η Κανέλη δεν ήταν σωστό. Μετά, ναι, αλλά ο Τσίπρας μπορεί να πει ότι γουστάρει. Είναι σωστό, δεν είναι σωστό. Στο ντοκιμαντέρ. Αυτό δεν είναι να το κρίνει. Εγώ δεν είμαι ποιος να το κρίνω. Στο ντοκιμαντέρ όμως που γυρίστηκε για τον Τσίπρα εκείνη την ώρα, λέει, είπε ότι φάνηκε ότι γέλασε. Όχι, okay, καλά, συγχαρητήρια για τον Τσίπρα. Δείχνει τι άνθρωπος είναι. Δηλαδή λες ότι η κυρία Κανέλη δεν θα έπρεπε να τον πει Τσογλάν Μπόι. Όχι, έχει το δίκιο να το κάνει τώρα. Απλά να μην το παρακάνει, γιατί είμαστε μια εβδομάδα και ακόμα ακούμε την Κανέλη. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο σαν πολιτικό. Εντάξει, πρέπει να πάει Κανέλη, σε αυτά. Περίμενε. Να κάνει κάτι άλλο. Η Κανέλη είναι η αλήθεια ότι είναι λίγο εκρηκτική στις δηλώσεις της. Δηλαδή δεν τα λέει έξω από τα δόντια και τα λέει κάπως, ρε παιδί μου, έτσι πιο τσουβαλάτα, να το πούμε, πιο χύμα. Εντάξει, τι να πω, να την καταδικάσουμε και την κυρία Κανέλη γι' αυτό? Όχι, βέβαια. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, ούτως ή άλλως δημοκρατία έχουμε. Πάμε στην επόμενη μας είδηση. Βαμός! Ο Σπηλιωτόπουλος θα κάνει δημοψήφισμα για το τζαμί στην Αθήνα. Στροφή προς τα δεξιά φαίνεται πως επιχειρεί ο υποψήφιος δήμαρχος Αθηνών με τη Νέα Δημοκρατία Άρης Σπηλιωτόπουλος σε συνέντευξη που παραχώρησε σε μία εφημερίδα. Εκεί δήλωσε πως εάν εκλεγεί θα θέσει το ζήτημα της ανέγερσης τζαμιού στην Αθήνα σε δημοψήφισμα. Το ζήτημα με το τζαμί θα τεθεί στην κρίση του αθηναϊκού λαού με τοπικό δημοψήφισμα, είπε χαρακτηριστικά. Δήλωσε επίσης κατηγορηματικά πως η Αθήνα δεν χωράει άλλους μετανάστες και δεσμεύτηκε για μηδενική ανοχή στην παραβατικότητα και την καταπολέμηση του παρεμπορίου. Τι είπε, ότι δεν χωράνε άλλες μετανάστες? Δήλωσε, ναι, είπε, δήλωσε κατηγορηματικά, η Αθήνα λέει δεν χωράει άλλους μετανάστες και δεσμεύτηκε για μηδενική ανοχή στην παραβατικότητα και την καταπολέμηση του παρεμπορίου. Συγγνώμη. Ναι. Συγγνώμη. Έτσι είπε. Να το στείλω 10 ή να το στείλω 5. Και είπε ότι, ρε παιδί μου, θα πρέπει να αποφασίσει, ο λαός να γίνει δημοψήφισμα εάν θα πρέπει να χτιστεί ή μάλλον να ανακαινιστεί ένα τζαμί για να πηγαίνουν, ας πούμε, οι άνθρωποι που είναι μουσουλμάνοι. Ναι, συγγνώμη παιδιά, μετά κράξουν στο ακροδεξιά που υπάρχει εδώ στην Ελλάδα και αυτός ότι είπε, το ίδιο είναι. Συγγνώμη. Δεν σου εγώ σαν είπε, μετανάστης, τώρα... Δεν είσαι μετανάστης, γιατί είσαι παράνομος στη χώρα. Οι μετανάστες άλλο είναι, ναι, άλλο, είναι αυτοί που έρχονται παράνομοι. Όχι, οι μετανάστες... Λαθρομετανάστες μάλλον, ναι. Α, αυτό είναι άλλο πράγματα. Εγώ έχω τα χαρτιά μου. Ωραία, μα εφόσον δουλεύεις κανονικά, πληρώνεις τους φόρους σου, είσαι σε όλα συνεπής και, σωστός. Ναι, είσαι σε όλα συνεπής και σωστός, γιατί να σε κυνηγήσει κάποιος? Ενώ κάποιος μετανάστης ο οποίος... δεν πληρώνει ούτε φόρους. Ναι, αλλά να το πει καλά. Και εδώ είπε μετανάστες. Αν δεν, δεν έχει ούτε καν το ελληνικό λεξικό, ναι, μέσα αλλά είπε του, όμως, να μην γίνει πολιτικό. Είπε όμως ότι θα συμβάλλει στην καταπολέμηση του παρεμπορίου. Δηλαδή ότι δεν θα βλέπουμε στους δρόμους αυτούς που πουλάνε τσάντες, ξέρω εγώ, πορτοφόλια και τέτοια, τα οποία τα έχουν πάρει παράνομα. Αυτό σου λέει, ότι θα προσπαθήσει να καταπολεμήσει το παρεμπόριο. Να κάνει ό,τι γουστάρει. Τι να τον παρέθηκα κι αυτό. Και το θέμα είναι ότι άφησε σε εμάς... Γιατί δεν πάει να γίνει δήμαρχο της Πάτρας. Δεν είναι από γιατί Πάτρα. Γιατί δεν θέλει, στην Αθήνα θέλει να πάει εκεί.
Τώρα το θέλει στην Αθήνα, τι να του πούμε εμεί. Έλα. Εγώ δεν το θέλω. Πήγαινε στην Πάτρα. Εγώ δεν το θέλω. Προσωπική σου άποψη είναι αυτή. Εντάξει, μπορεί να θέλει να μου πει. Είσαι ερωτευμένη με τον τέτοιο. Όχι, δεν είμαι ερωτευμένη. Ερωτευμένη λέω... είσαι. Όχι, είπα ότι είναι ο πιο ωραίος άντρας στη Βουλή. Πάμε σε ένα break και ερχόμαστε. Έβγαλα, αλλά δεν βγάλα. Αχ, επιστρέψαμε εδώ στο Loca Report. Τι έγινε, καλέ. Α, κοίτα πώς με έχει βγάλει. Λες και είμαι 500 κιλά. Γιατί, δεν είναι καλό. Για πέταμα. Ξέρεις. Πού είναι ο σκουπί των τενεκές? Το delete. Καλέ, αυτό το κινητό είναι για μένα, για να το χειρίζομαι εγώ. Δεν είναι για σένα, Δημήτρη. Πρέπει να το κρατήσω εγώ. Μαντούρια! Έλα. Πού είμαστε? Είμαστε στο Loca Report. Από τότε, από κοίτα, πότε ασχοληθούμε με κινητά? Κοίτα τι έχει βγάλει κινητά. Ο Δημήτρης εδώ, κοίτα. Έχει βγάλει, παιδιά, το μάτι του. Να τη δείξω τη φωτογραφία, Δημήτρη! Δείξε το. Σε έδωσα! Τι είναι αυτά που έχεις βγάλει εδώ, Δημήτρη? Δεν το πιστεύω. Απίστευτο! Να τα δείξω στην κάμερα. Καλέ, τι έχεις βγάλει εδώ πέρα. Τέλος πάντων, πάμε να συνεχίσουμε τη ροή της εκπομπής μας, γιατί δεν μπορούμε εδώ μέσα να συνεχίσουμε βλέποντας φωτογραφίες στα ξένα κινητά. Τι να κάνουμε, να πάμε σε επόμενη είδηση, να πούμε κανένα μηνυματάκι. Σήμερα είναι δική σου η εκπομπή, κάνε ό,τι γουστάρεις. Θέλει είδηση, Ελευθέρω. Τι έγινε, καλέ, τι έπαθες? Δεν θέλω άλλο τόστ. Θέλω άλλο τόστ. Πες τη Δώρα, παρήγγειλε ένα να σου φτιάξει. Όχι, όχι, άστο, θα παθαίνω. Τι λίγο σε γενέργεια, τόσο ήταν, για ένα δεκάλεπτο. Είπαμε, πρέπει να κάνεις λίγο κράτη. Έχετε το μάτι το βράδυ. Αφαίνεις αδύνατος, κομψός. Λοιπόν, συνέντευξη Τσίπρα, σήμερα σε 3 κανάλια. Σε 3 από τα λεγόμενα μικρά κανάλια θα δώσει συνέντευξη σήμερα ο Αλέξης Τσίπρας, επιλέγοντας μέσα από τις συχνότητες του Κόντρα, του Extra 3 και του Action 24, να συγκρουστεί με τα μνημονιακά διαπλεκόμενα κανάλια. Η συνέντευξη που διαφημίζεται ως διακαναλική θα δοθεί στους δημοσιογράφους κύριο Μάκη Κουρί, Βασίλη Ταλαμάγκα και Άκη Παυλόπουλο το μεσημέρι και θα δοθεί, λέει, στις 9 το βράδυ. Η συνέντευξη αυτή διαφημίζεται ήδη από τα κανάλια αυτά ως ο Αλέξης κόντρα στο κατεστημένο. Μάλιστα, για να δούμε τι θα δηλώσει ο κύριος Αλέξης Τσίπρας. Γενικότερα δεν τον έχω δει τώρα τελευταία να πηγαίνει καθόλου σε καμία πολιτική ενδιαφέρον, βαρετό, ψεύτης, όπως όλους τους πολιτικούς. Καλά, Μαριέ, όχι καθόλου ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον θα Μαριέ, έχει ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Μαριέ, να δούμε τι λέει για την κυβέρνηση. Μαριέ, να δούμε τι σκοπεύει, τι θέσεις έχει πάρει αυτός. Τι σκοπεύει Μαριέ, να κάνει σε περίπτωση που ανεβεί στην εξουσία, Μαριέ, στην κυβέρνηση. Δεν είναι και τόσο βαρετό. Θα κάτσεις να τη δεις όλη, για να ξέρεις να σχολιάσουμε αύριο. Βάριε. Πάμε σε ένα κομμάτι. Ξύπνα! Πες μου, τι σου έχω κάνει και βάζεις να μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς. Να πούμε σήμερα ότι έχουμε μια έκπληξη, να την πούμε. Για το Μαζονάκι. Όχι. Όχι, δεν έχουμε. Να μην την προδώσω. Όχι. Τι? Όχι, πώς δεν έχουμε έκπληξη. Τι έγινε, σκοτώθηκε κάποιος. Τι έπαθες. Σκοτώθηκε ο Δαμάσκηνος. Δαμάσκηνε, είσαι καλά. Τι έπαθε. Της έπεσε πάνω το χάκο. Παιδιά, έπεσε πάνω στο Δαμάσκηνο, εδώ το συνεργάτη μας στη παραγωγή, όλο το πλατό, όλο το background του τέτοιου, του χάκου. Τι θέλεις. Εντάξει. Να πούμε κανένα μήνυμα για τι μας έχουν στείλει τα παιδιά. Ναι, η Κατερίνα, Φραν, είσαι γλυκά. Είσαι. Γλυκά. Τι γλυκά είσαι. Μπαμπά. Τι είναι. Μπαμπά. Αυτό το γλυκό που είναι σαν κέικ, μπρεγμένο με σιρόπι και τέτοιο και από μέσα έχει σαν την γη και από έξω έχει ένα κερασάκι. Αυτό. Τέλειο. Να είχαμε δύο τώρα.
Το αγαπημένο μου είναι το μπακλαβά. Γιατί δεν φτάνει. Είμαι Φρανκ και το αγαπημένο μου γλυκό είναι το μπακλαβά. Αν έχει κάποιο φούρνο σαχαροπλαστείο δίπλα που φτιάχνει ωραία μπακλαβά, στείλ τα εδώ. Εθνικής Αντιστάσεως. MAD-TV Παλίνη. Αθήνα. Ελλάδα. Ευρώπη. Μπακλαβά, λέω. Έλα. Έλα. Είσαι εδώ. Δώσαμε, είπαμε μηνυματάκια. Ναι, εσύ έδωσες. Μου το ετοίμασες. Περίμενε. Όπως εσύ τον Άλεξ. Μου το ετοίμασες. Περίμενε. Η Ιωάννα μας λέει, η Ιωάννα πρώην Λολίτα, καλημέρα παιδιά, θα είστε απόψε Madwalk, ελπίζω να σας δω εκεί, φυσικά και θα είμαστε εκεί η Ιωαννίτσα μου και μου φαίνεσαι πολύ fashion, ε. Φίλε, κοίτα τη φασιολίστα. Πολύ πίνα, πίνα, πίνα. Πολύ πίναν. Ναι. Πίναν. Πολύ πίνα. Πίνα νερό. Και επίσης η Έφη μας λέει, Φραν, μ' αρέσει που λες ότι ντρέπεσαι και όλο πονηρά ματάκια κάνεις. Και τους κολλάζεις. Αλίτη. Αλίτη. Το κλείνεις το μάτι, ρε. Το ΕΚΜΕΚ. Γιατί μου κάνεις το πλάνο αυτό, ρε. Η φίλη μας στο ΕΚΜΕΚ μας λέει καλημέρα και μην ταλαιπωρείτε το Φραν. Μαντό κούκλα είσαι πάλι. Thank you, ΕΚΜΕΚΑΚΙ μου. Να. Και η Μερούλα μας λέει 57 είναι παιδάκια η Δύση. Είσαι σίγουρη. Λάθος. Δεν μετράς καλά. Παιδιά, δεν... Όχι, ρε παιδιά, 57. Ρε σημαίρι, όντως. Ναι. Πολλά δεν βάζεις, μωρι μέρι. Όχι, 53, 54. Δεν είναι γεννηθής το 57. Λέει ότι είναι 57 χρονών. Είναι. Άρα αν είναι 57 χρονών είναι και 57, το γεννηθήσα το 57. Καλύτερο, γιατί μοιάζει με 35. Η χαρά. Το ήθελα και εγώ να φτάσω. Πόσο είναι. Ξέρω εγώ, κάπου και κοντά δεν είναι. Σιγά μην και το 88. Τέλος πάντων. Πάμε στην επόμενη μας είδηση. Επέστρεψε στο σπίτι της η εξαφανισμένη δημοσιογράφος. Παιδιά, το είδατε, επέστρεψε η κακομοίρα. Επέστρεψε. Χθες το βράδυ έγινε γνωστό ότι επέστρεψε τελικά στο σπίτι της η δημοσιογράφος Θάλια Χούντα μετά από την εξαφάνιση 10 ημερών. Ο σύζυγός της έχει εμφανιστεί σε τηλεοπτική εκπομπή και έχει μιλήσει για απαγωγή, κάνοντας έκκληση στους απαγωγείς να επικοινωνήσουν μαζί του. Σύμφωνα με την ελληνική αστυνομία που ερευνά με προσοχή την υπόθεση, δεν έχει ζητήσει λύτρα. Σήμερα Τετάρτη, δημοσιογράφος που ήταν και υποψήφια βουλευτής με το ΛΑΟ στις τελευταίες βουλευτικές εκλογές, αναμένεται να δώσει την πρώτη της κατάθεση. Αυτό που άκουσα στις ειδήσεις ήταν... Κλείσω το μικρόφωνο, καλέ. Hell with you. Κάνω comeback. Comeback στο νερό τα σου. Σε ερωτεύτηκα και μπράβο και μαγιά σου. Κάνω comeback. Όχι, είναι διαφορετικό. Όταν τελειώσω, εγώ κουνιέμαι και όλο το κορμί, ο άλλος κάνει... Ρε Μάντο! Κοροϊδεύεις το Δημήτρη, μου φαίνεται. Κοροϊδεύεις το Δημήτρη. Πώς σου ήρθε αυτό στο μυαλό σου τώρα? Και γιατί δεν χορεύει ωραία, Δημήτρη. Γιατί ο Δημήτρης μας έχει μάθει ότι εκτός από αυτό, έχει άλλο που είναι το τέτοιο και το τέτοιο και μετά έχει άλλο που κάνει έτσι. Από το ένα είναι χειρότερο απ' τ' άλλο, Χριστέ μου. Το ένα είναι χειρότερο απ' τ' άλλο. Πραγματικά αυτός ο άνθρωπος από πού την έβγαλε αυτή τη χορογραφία? Ποιος, δηλαδή, ο μαύρο χορό... κεφαλίδι. Ειδικά το τελευταίο αυτό, η περιστροφή γύρω από τον άξονα σου. Τέλειο είναι. Και γύρω από τη γενετήσια περιοχή είναι άστο. Τι να πω, Χριστέ μου, Παναγία μου. Τι να πω, σ' άρεσε σένα αυτό. Τι να γενετήσει η περιοχή. Ας μην το συζητήσουμε. Πάμε να πούμε καλύτερα για τη δημοσιογράφο. Κάνει καμπάκ, καμπάκ, καμπάκ στο σπίτι της. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Η γυναίκα, δεν ξέρω αν την είδες, έχει μια ιδιαίτερη ομορφιά. Θα μπορούσε απόψε να περπατήσει στο Madwalk by Coca-Cola Light. Το λες σε... Το λέω σαν χορηγία και το λέω γιατί είναι... Το λες και το πιστεύεις ή το λες, ας πούμε. Είναι μια κούκλα ζωγραφιστή. Εντάξει, δεν είναι. Αλλά ζωγραφιστή για ένα παιδάκι 2 χρονών, γιατί. Αν και είπανε η απαγωγή ότι ήταν για προσωπικούς λόγους την παραπαγάγη. Εξαφανίστηκε γιατί τσακώθηκε. Όχι, πάμε σαν break και θα σου πω. Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready, now go, cat, go, but don't you... Go!
τι έβαλες τώρα, τι έβαλες τώρα. Ποιος είναι. Τρελάθηκα, όλοι τις πρίζεις, ρε φίλε. Ο βασιλιάς, δεν θα έλεγα ο βασιλιάς της pop για μένα. Είναι άλλος. Ο βασιλιάς της rock, όχι της pop, ναι. Ναι, αυτό για μένα είναι άλλος. Τι pop ο Elvis λίγο, ε. Run for the money. Ναι, ναι, μπορώ να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ ο Elvis Presley. Εντάξει, γούστα είναι. Ο πατέρας μου χόρευε σαν τον Elvis. Εμένα ο πατέρας μου χόρευε Καζαντζίδη πάλι. Του άρεσε ο Καζαντζίδης. Και Miley Cyrus τώρα. Κατάλαβες από τον Καζαντζίδη το πήγαμε στη Miley. Ο πατέρας μου. Ναι. Δεν μπορείς να καταλάβεις. Όταν η Νατάσια μαγειρεύει, τη λέω Νατάσια, αγάπη μου. Παιδιά, κράτησε με ένα μεγάλο κεφτεδάκι να το κρεμάσουμε από το ταβάνι να κάνουμε γροέκιμο. Πατέρα, συγγνώμη που θα σε δώσω, αλλά δεν σας κάνω καμία πλάκα, ούτε λέω ψέματα. Το έχεις δει με το ξωρουχάκι λευκό και το. Και την φανέλα μάνικη σαν τη Μάιλι από το σπίτι. Όχι, όχι, και το τέτοιο. Όχι. Αλλά σας μιλάω ειλικρινά. Ο πατέρας μου μπορεί να μην βλέπει ούτε την εκπομπή, ούτε δεν ξέρω κι εγώ τι μερικές μέρες, αλλά το έχει μονίμως ανοιχτά στο MAD και με το που βάλει Miley Cyrus... Κάθεται εκεί. Έχει τρέξει, τα έχει πετάξει όλα, ενώ αυτά που κάνει, αχα, όχι τα ρούχα. Τρομάξαμε. Και κάθεται έτσι και κάνει στη μάνα μου... Της κάνει και έτσι και ανοίγει και την ένταση, παιδιά, και κάθεται έτσι ο πατέρας μου με τα γυαλιά. Και κοιτάζει καλά-καλά στη τηλεόραση, απίστευτο, έτσι. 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 Κωνσταντάκη, τι όμορφη που είσαι, ρε. Καλώς τη Μαρία. Λοιπόν, τι να κάνουμε, πάμε και στις gossip μας, στις ειδήσεις. Vamos! Ωραία. Σήμερα θέλω να σας πω κάτι για ένα πολύ ωραίο αγόρι. Εγώ. Όχι. Ποιος. Για τον Johnny Depp. Τι έκανε, τατού. Ο Johnny Depp έβαλε μονόπετρο στο αριστερό. Έβαλε μονόπετρο. Δηλαδή, όχι μονόπετρο. Δηλαδή, όχι μονόπετρο. Μα το τι κάνει, δε. Τι να κάνω, φούλε στην πλούζα μου ο Johnny Depp. Νάτος. Ο Johnny Depp. Νάτος. Νάτος. Ο Johnny Depp, παιδιά, έβαλε μονόπετρο και παντρεύε. Εγώ τον έχω μες στην καρδιά μου, φαίνεται, έτσι. Σταμάτα. Σ' αρέσει να σε σεξι, να με πεθαίνεις. Σ' αρέσει να σε σεξι, να μου κολλάς. Johnny, στα αφιερώνω αυτό, αγάπη Johnny. Μου. Στα αφιερώνω, μωρό μου. Γιατί πήγες και παντρεύτηκες, γιατί μας το έκανες αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, θα την πω τη δυσάρεστη την είδηση. Με κάπως παράδοξο αλλά πολύ πρωτότυπο τρόπο, επιβεβαίωσε ο Johnny Depp τον αραβόνα του με την Amber Heard. Σιγά! Ο διάσημος ηθοποιός εμφανίστηκε φορώντας το αριστερό του χέρι το διαμαντένιο δαχτυλίδι που της χάρεσε. Σιγά. Όταν της έκανε πρώτα σιγά μου. Όταν δημοσιογράφοι τον ρώτησαν αν αυτό αποτελεί επιβεβαίωση του αραβόνα με την Άμπρι Χέρμπ, ο χολιγουντιανός στάρ είπε «Να το πάρετε όπως θέλετε». Όμως το γεγονός ότι φοράω το δαχτυλίδι μιας γκόμενες στο δάχτυλο το... Καταλάβατε ποιο. το μαρτυράει από μόνο του. Και πρόσθεσε ότι τελικά το φοράει εκείνος, καθώς είναι πολύ μεγάλο για την αγαπημένη του. Τι έκανε, ρε φίλε, ο άνθρωπος. Της πήρε δαχτυλίδι και το φόρεσε στο μεσαίο το δάχτυλο με το διαμάντι. Ναι. Πόσο προχώ είσαι, ρε αγάπη μου. Είσαι πολύ προχώ. Πόσο προχώ είσαι, ρε Χριστιανέ μου. Πόσο προχώ είσαι. Στο Johnny. Σε ποιο μάτι από τα δύο του Johnny Depp τα λες. Τα έχει κλειστά, δεν με βλέπει. Όχι, τα έχει σαν τα βάτραχα, λίγο έτσι προς τα έξω. Ποια τα βάτραχα, μωρέ. Ναι. Κοίτα εδώ. Φαίνεται, φίλε, ο άνθρωπος. Φαίνεται. Δηλαδή, τι να πω τώρα. Αγάπη μου. Μήπως έχει τις αμυγδαλές έτσι φωσκωτές. Αγαπουλίτσα μου. Τι γίνεται. Όχι, καλέ. Παιδιά, τώρα, ή τα αυτιά της του πετάνε κάτι τι συμβαίνει. Τι του πετάνε τα αυτιά του, πού τα δεις τα αυτιά του πετάνε. Καλά, ρε. Τότε εγώ είμαι θολό. Θολό είσαι, Μαντώ, δεν βλέπεις θέλω καλά. Να μου πεις, επειδή ξέρω ότι είσαι πολύ ενημερωμένη, ναι. Σήμερα πάνε. Έχουμε ένα υπέροχο γκάλο. Θέλω να το διαβάσεις εσύ. Μα δεν έχουμε γκάλο σήμερα. Ρε φίλε, δεν μπορείς να μου πεις να την κορυδεύω λίγο. Γιατί δεν ξέρω τη ροή της εκπομπής μου, δεν ξέρω τη σκαλέτα, η Ελευθέρω μου το είπε σήμερα, το ήξερα. Λοιπόν. Εμείς όμως μπορούμε να σας πούμε ότι τα επεισόδια που έχετε χάσει μπορείτε να τα δείτε στο youtube.com / mattvgreece. Τα λέμε εκεί, στην Πασαρέλα. Και σήμερα, παιδιά, μην ξεχάσετε να προμηθευτείτε εισιτήρια για το Mad Gog 2014 by Coca-Cola Light και να είστε όλοι εκεί. Θα τα πούμε, παιδιά, εκεί. Φιλάκια πολλά, τα λέμε αύριο στις 11 η ώρα. Άντε, φιλιά!
Καλά.